And next, if you believe it or not, there are a couple of more internet exchanges. So the next one is NVL Internet Exchange. Yes, guys. Alexis, on stage. Καλησπέρα σε όλους. Το όνομά μου είναι Αλέξανδρος Δημητρόπουλος και είμαι από την Novelcom. Εγώ είμαι ο Χρήστος Καριώτης, τεχνικός διευθυντής της Novelcom. Σήμερα θα σας δείξουμε μια ιδέα, θα μου πείτε είναι κοινή σε όλους, όλοι έχουν κάνει ένα Internet Exchange. Αλλά θα σας παρουσιάσουμε τη φιλοσοφία που ανοίξαμε ένα Internet Exchange. Όχι απλά για να ανοίξουμε ένα Internet Exchange. Η ιδέα δημιουργήθηκε, θα σας πω πώς. Εμείς ξεκινήσαμε την Novelcom σαν ISP, προσπαθώντας να δώσουμε IP transit σε κάποιους πελάτες σε απομακρυσμένες περιοχές, οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση σε data center ή στις μεγάλες πόλεις. Και είχαν την ανάγκη να κάνουν διασυνδέσεις, οι οποίες για αυτούς θα ήταν ακριβές. Είδαμε την ανάγκη τους και το βρήκαμε σαν ιδέα ώστε να φτιάξουμε ένα Internet Exchange, οπότε στους πελάτες μας ή σε οποιοδήποτε είναι σε απομακρυσμένη περιοχή να μπορούν να μπουν μέσα. Ένα Internet Exchange που θα ήταν χαμηλού κόστους, γιατί πέφτει πάνω στις ιδιόκτητες εγκαταστάσεις της Novelcom. Με αυτό το στόχο θα μειώναμε το latency σε όλους αυτούς που θα ήταν κάτω από εμάς και θα μπορούσαμε, και η επόμενη σκέψη θα ήταν να μπορέσουμε να επεκταθούμε και εκτός Ελλάδος. Οπότε να είναι ένα Internet Exchange, δεν ξέρω αν είναι το πρώτο ή το δεύτερο, δεν θα το χαρακτηρίσω, που θα ξεκινήσει από την Ελλάδα και θα βρεθεί σε ευρωπαϊκά μονοπάτια. Έχουμε το που σκοπεύει να αναπτυχθεί, το είπαμε ακριβώς πριν, απλά δεν είπαμε ότι ακόμα έχουμε αναβαθμίσει τον εξοπλισμό μας, οπότε μπορούμε να δεχτούμε αρκετά μεγάλες χωρητικότητες και 100G και 400G σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, είναι ούτε μήνας, με κάποιες αναβαθμίσεις και... Όπως είπα, ο ευρωπαϊκός ορίζοντας για μας ήταν ό,τι πρέπει. Αυτό που θέλαμε να προσφέρουμε στο ευρύ κοινό είναι ένα γρήγορο και αξιόπιστο οικοσύστημα, όχι ίντερνετ όπως το γράφουμε, ένα μικρότερο latency, να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε πάνω κάποιες CDN υπηρεσίες, να μπορούμε να ενσωματώσουμε και cloud υπηρεσίες, να μειώσουμε τον κόστος των υπηρεσιών και να ενισχύσουμε ουσιαστικά τη μετάβαση της Ελλάδας σε κάτι πιο γνωστό. Γιατί όπως και να το κάνουμε μας έχουν λίγο ξεχασμένους. Είμαστε λίγο το τελευταίο κομμάτι των Βαλκανίων. Θα θέλαμε πολύ, και το έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις, να προσελκύσουμε πάνω σε εμάς κάποιους διεθνείς παρόχους, όπως η Hurricane, και έχουμε κάποιες συζητήσεις και με κάποιους άλλους που δεν είναι ακόμα στο σημείο να τα ανακοινώσουμε. Και θα ήταν πάρα πολύ καλό όλο αυτό το πράγμα να αυξήσει την ανταγωνιστικότητα και στην Ελλάδα, σε όλους μας. Μια υγιή ανταγωνιστικότητα. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούμε, εντάξει, και σαν τεχνικό πράγμα, είναι Juniper. Πάνω σε αυτό έχουν στηθεί όλα. Περισσότερα, αν έχετε ερωτήσεις, θα τις λύσει ο κύριος Καριώτης. Οπότε ήταν μια γρήγορη παρουσίαση χωρίς να σας κουράσουμε. Ποια ήταν η ιδέα μας για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε κάτι μικρό που θέλουμε να μεγαλώσει. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ερωτήσεις. Θα υπάρξει ένας μικρός χρόνος για ερωτήσεις. Έχουμε προβλέψει στο τέλος του slot αυτού,
όπου μπορείτε να απευθύνετε σε οποιοδήποτε από τα internet exchanges ακούτε εδώ. Αν θέλετε κάποια ερώτηση, θα υπάρξει ένας μικρός χώρος στο τέλος. Θέλετε τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να ρωτήσω τι πλατφόρμα λειτουργείτε γενικώς, σε ποια πλατφόρμα έχετε στήσει το NVL AX. Η πλατφόρμα έχει στηθεί πάνω στο XP Manager. Εντάξει, ήταν λίγο πέδεμα, αλλά το καταφέραμε, γιατί δεν υπάρχει documentation πρόσφατο. Είναι του 2010, αλλά το καταφέραμε. Ο automation από πίσω δεν είναι πλήρως λειτουργικό, είναι υπό ένα μέρος λειτουργεί. Εντάξει, λειτουργεί, είναι εντάξει, χρήστες έχουμε πάνω, λειτουργεί. Έχουμε περίπου 13 μέλη. Και τα pop σας ποια είναι, αν μπορείτε να μας πείτε? Τα pop μας είναι Balkan Gate, έχουμε τη DI Sparkle μεταμόρφωση, έχουμε δυνατότητα να βγούμε στη Synapscom, έχουμε εκεί εξοπλισμό, δεν έχουμε κάποιο member ακόμη, Telepoint, και επειδή έχουμε κάνει σαν Novelcom, έχουμε επεκτείνει το δίκτυό μας για να δώσουμε σε κάποιους ISP μικρούς ίντερνετ, Κύθυρα, Νεάπολη, κάτω Καλαμάτα, Ηράκλειο, έχουμε δυνατότητα και εκεί πέρα να δώσουμε το NVLAX. Όπου δηλαδή έχουμε βάλει εξοπλισμό, έχουμε δυνατότητα να δώσουμε και το NVLAX. Νομίζω καλύφθηκα. Ωραία. Άλλες ερωτήσεις? Ευχαριστούμε πολύ.